Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμόσαστε πως εδώ είμαστε για να κάνουμε παρεούλα. Τα ανοίγματα που κάνω είναι γενικά ανοίγματα. Μην ταυτίζεστε γιατί δεν είναι προσωπικό για εσάς. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης τα προσωπικά να ενημερώσω πώς θα κάνω με βίντεο και σας στέλνω το link. Και φυσικά εδώ δεν μπορούμε να λύσουμε ποτέ κανενός είδους πρόβλημα. Αυτό πρέπει να το θυμάστε πάντα. Τα προβλήματά μας απαιτούν ειδική διαχείριση και σίγουρα ένα κανάλι στο YouTube δεν είναι σε θέση να προσφέρει τέτοιου είδους βοήθεια. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα θέμα που το αγαπάτε πάρα πολύ και χαίρομαι που το αγαπάτε. Λοιπόν, σε 24 ώρες θα έχεις μια μεγάλη έκπληξη. Πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι αυτή η μεγάλη έκπληξη. Εδώ θα ανοίξω πρώτα μία καρτούλα από τις υπέροχες αυτές καρτούλες με τις νεράιδες. Όπα, γιατί αυτή ήταν ανάποδα. Λοιπόν, μια χαρά είναι. Την κρατάμε γιατί είναι πολύ ωραία αυτή η έκπληξη. Τυχαίο δεν νομίζω. Λοιπόν, είναι μια κάρτα που μιλάει για γιορτή. Θέλω να τη δείτε πάλι. Εδώ βλέπετε ένα ζευγάρι που χορεύει. Τι ωραίο. Λοιπόν, ετοιμαστείτε λοιπόν, στολιστείτε και προετοιμαστείτε να γιορτάσετε. Έχει έρθει η στιγμή να βγείτε έξω, να χορέψετε, να περάσετε όμορφα, γιατί κάποιος θα σας προσκαλέσει. Τι ωραία! Αυτή είναι πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία έκπληξη και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, έχετε ένα πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα βάσης που είναι η κρίση, Μεγάλη Αρκάνα, μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Αναφέρεται σε εποχή από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που έχουν χρόνους, όχι ακριβώς, έτσι, δίνουν εποχή και αναφέρεται στο καλοκαίρι, άρα σε αυτές τις λίγες μέρες που έχουν απομείνει για να κλείσει τυπικά το καλοκαίρι, που βέβαια, ναι, εντάξει, στην Ελλάδα είμαστε και εδώ κρατάει το καλοκαίρι, μπορεί και το Σεπτέμβριο, μπορεί και τον Οκτώβριο, βλέπουμε. Σε κάθε περίπτωση όμως, έτσι, εδώ έχουμε μέχρι το τέλος Αυγούστου, χωρίς ποτέ να είμαστε τόσο πολύ απόλυτοι. Έχουμε μία κάρτα που δηλώνει αλλαγές. Είναι μία πάρα πολύ δυναμική κάρτα, η οποία μπορεί να φέρει αλλαγές στη ζωή σας, οι οποίες δεν είναι βίαιες, ούτε θα σας προκαλέσουν ταραχή, ούτε τίποτε απολύτως. Από εκεί και πέρα, αυτές οι αλλαγές μπορεί να είναι από εξωτερικούς παράγοντες,
Μπορεί όμως να είναι μέσα σας. Να αλλάξετε τον τρόπο που βλέπετε κάποια πράγματα. Και αυτό είναι πραγματικά μια τεράστια αλλαγή. Γιατί είναι από τις μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε εμείς οι άνθρωποι, να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Και η καρμικότητα της κάρτας έγκυται στο ότι σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη, είτε απέναντι στον εαυτό σας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Έχει δε τόσο μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα και μπορεί πραγματικά να σας οδηγήσει να βρείτε το πραγματικό μονοπάτι σας στη ζωή. Και το πραγματικό μας μονοπάτι στη ζωή είναι όπου νιώθουμε ευτυχία, όπου νιώθουμε χαρά, όπου η καρδιά και η ψυχή μας έχουν γαλήνη. Οπότε ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά, πραγματικά, έτσι, και πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, εδώ βλέπω ότι κάποιοι από εσάς νιώθετε κόπωση, νιώθετε εξάντληση, νιώθετε ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα, να τα βροντίξετε κάτω όπως το λέμε. Παρ' όλα αυτά δεν το κάνετε, γιατί μαζεύετε όσες περισσότερες δυνάμεις μπορείτε και ό,τι σας έχει απομείνει προκειμένου να ολοκληρώσετε κάτι. Και αυτό πρέπει ακριβώς να κάνετε. Να κάνετε μία παύση αν νιώθετε την απόλυτη εξάντληση, να ανασυντάξετε δυνάμεις, αλλά από εκεί και πέρα πραγματικά πρέπει να ολοκληρώσετε κάτι για να κλείσετε έναν κύκλο ζωής. Ή κάτι το οποίο έχετε αναλάβει και πρέπει να ολοκληρωθεί, έτσι. Μην το πάμε πάντοτε στα πολύ πνευματικά, ας πούμε. Τώρα, να ξέρετε ότι περνάτε μία μεταβατική περίοδο στη ζωή σας και φυσικά οι μεταβατικές περίοδοι είναι οι πιο δύσκολες. Όμως είστε πάρα πολύ κοντά στην αλλαγή. Επίσης να σας πω ότι τα εννιάρια πολλές φορές δείχνουν επαναλαμβανόμενους κύκλους και μαθήματα ζωής που ίσως δεν τα έχετε μάθει ακόμα. Γιατί το κάνουμε αυτό οι άνθρωποι, εννοείται έτσι, το κάνουμε μία φορά, 2 φορές, 3 φορές. Γιατί κάτι μπορεί να μας φαίνεται έτσι πολύ ξένο από τη δική μας ιδεολογία και δεν μπορούμε να το αποδεχτούμε εύκολα. Σε κάθε περίπτωση η κάρτα λέει ότι σας δίνει και τη δυναμική ώστε να λύσετε κάποια προβλήματα μια για πάντα. Γιατί έχετε την εμπειρία, έχετε κάνει μια μεγάλη διαδρομή στη ζωή. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας, δηλαδή και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι πως υπάρχει ροή, δηλαδή η κάθε κάρτα έρχεται με έναν τρόπο να επιβεβαιώσει και να συμπληρώσει την προηγούμενη και αυτό είναι καταπληκτικό γιατί το ανεβάζει πάρα πολύ ενεργειακά. Μία καταπληκτική κάρτα, έτσι εδώ, έχουμε έναν ακόλουθο μπαστούνι, είναι καινούρια ενέργεια, δείχνει το καινούριο ξεκίνημα. Εσείς λοιπόν δεν το γλιτώνετε, αυτήν την πολύ ευχάριστη αλλαγή στη ζωή σας δεν θα τη γλιτώσετε. Μπορεί αυτή τη στιγμή να μην το νιώθετε, να νιώθετε κουρασμένοι, εξαντλημένοι όσα σας είπα εδώ. Όμως να ξέρετε ότι ένα καινούριο πολύ σημαντικό ξεκίνημα στη ζωή σας είναι πολύ κοντά. Και φυσικά επειδή έχουμε μπαστούνια εδώ μπορεί να είναι μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Μπορεί να σας κάνουν πρόταση για μια καινούρια δουλειά. Μπορεί εσείς να σκεφτείτε κάτι καταπληκτικό και να ξεκινήσετε να το οργανώνετε και να το κάνετε πράξη. Μπορεί να έρθει στη ζωή σας μια καινούρια σχέση, έτσι. Και εδώ να σας καλέσει να βγείτε έξω, να περάσετε όμορφα, να χορέψετε, να τραγουδήσετε, να νιώσετε αυτή τη χαρά της ζωής. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε η κυρία Λένορμαν τι θα σας πει.
Οκ, ξεκινήσαμε λίγο ζόρικα εδώ με την πρώτη καρτούλα, αλλά ευτυχώς το τέλος είναι, η τρίτη καρτούλα είναι απελευθερωτική, οπότε είμαστε πάρα πολύ καλά και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, υπάρχει περίπτωση, έτσι, όντως δηλαδή, να έχουμε εδώ ανταπόκριση με αυτή την κάρτα, ότι είστε έτσι, σε αυτή τη φάση, πολύ κουρασμένοι, πολύ εξαντλημένοι, μπορεί να το βιώνετε και σαν να είστε άρρωστοι, έτσι, και είναι πολύ λογικό, το καταλαβαίνω απόλυτα. Να έχετε όμως κατά νου ότι ανοίγουν πολύ όμορφα πράγματα στη ζωή σας και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γι' αυτό πρέπει να προετοιμαστείτε θετικά. Και όσοι από εσάς έχετε φορέσει μία μάσκα την οποία σας έχουν επιβάλει άλλοι για να είστε αρεστοί, αυτή τη μάσκα να την πετάξετε όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Πρέπει να απελευθερωθείτε από αυτή τη μάσκα για να μπορέσετε να νιώσετε τη χαρά. Όταν κάνουμε πράγματα τα οποία μας έχουν επιβάλει άλλοι, πώς θα νιώσουμε χαρά, πώς θα νιώσουμε ευτυχία, πώς θα βρούμε το πραγματικό μας μονοπάτι στη ζωή. Όμως εδώ με αυτή την καρτούλα που χαίρομαι πάρα πολύ που εμφανίστηκε, έτσι φαίνεται ότι όλα θα αλλάξουν, γιατί φέρνει πάντοτε μία χαρούμενη και όμορφη φάση στη ζωή σας. Μπορεί να είναι ένα πολύ ωραίο δώρο, μπορεί να είναι ανάρρωση, μπορεί να νιώσετε έτσι ότι είστε καλά ψυχικά και σωματικά. Και να ξέρετε επίσης ότι εδώ έχουμε μια αρκετά δυνατή κάρτα από την κυρία Λένορμαν, η οποία μπορεί να επηρεάσει πολύ θετικά ό,τι προηγείται. Άρα λοιπόν έτσι κι αλλιώς έχετε εξαιρετικές ενέργειες και θα περάσετε σε μια φάση ζωής που θα νιώσετε ομορφιά και χαρά. Τέλειο. Πάμε. Να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow. Αλήθεια σας λέω, εδώ εντάξει, δίνει ρέστα το δικό σας το άνοιγμα, μ' αρέσει πάρα πολύ, χαίρομαι τόσο πολύ όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Κοιτάξτε τι έχουμε εδώ. Πραγματικά έρχεται στη ζωή σας, θεωρώ ότι είναι καινούριο, παιδιά, έτσι, όποιες από κάτω με ρωτήσετε στα σχόλια αν είναι κάτι από το παρελθόν ή κάτι καινούριο, είναι κάτι καινούριο εδώ. Και επιτέλους κιόλας, γιατί η αλήθεια είναι ότι όλο το τελευταίο διάστημα βλέπουμε επιστροφές και επιστροφές και επιστροφές. Επιτέλους εδώ έχουμε και κάτι καινούριο. Λοιπόν, ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, ένταση, πάθος, δημιουργικότητα, κυριαρχεί η φωτιά στο δικό σας το άνοιγμα, άρα θα είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό. Εδώ τη βιασύνη του και ίσως και την επιπολαιότητα του υπότι την εξισορροπούν απόλυτα οι δύο κάρτες που είναι δεξιά και αριστερά του, γιατί εδώ έχουμε το απόλυτο τέριασμα και εδώ έχουμε το αστέρι, που είναι μια υπέροχη κάρτα που έρχεται να φέρει την ελπίδα, την αισιοδοξία, που σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Άρα λοιπόν νομίζω ότι έχετε να βιώσετε πραγματικά μια πολύ μεγάλη και υπέροχη έκπληξη και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι για σας αυτή η μεγάλη έκπληξη. Για να δούμε, τι θα δούμε. Εδώ η πρώτη καρτούλα σήμερα θα είναι από τις υπέροχες νεράιδες. Για να δούμε.
Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ όμορφη κάρτα έχετε. Θα σας τη δείξω πρώτα και μετά θα την αναλύσουμε. Τι σας λέει εδώ η κάρτα? Σας λέει ότι να προσέχετε τι εύχεστε. Γιατί είσαστε πάρα πολύ κοντά στο να φέρετε στη ζωή σας αυτά που εύχεστε. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θα πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, προσεκτικές, ούτως ώστε όντως αυτά που εύχεστε να τα θέλετε και να είναι και πολύ πολύ συγκεκριμένα. Και επίσης, έτσι, σας μιλά η κάρτα για πραγματοποίηση ονείρων. Γι' αυτό βάζει και αυτή την παράμετρο του ότι πρέπει να είστε σίγουροι για αυτό που εύχεστε. Γιατί δεν λέμε πρόσεχε τι εύχεσαι γιατί θα σου συμβεί. Λοιπόν, ακριβώς αυτό εκφράζει και αυτή η καρτούλα. Σας λέει ότι είστε πάρα πολύ κοντά στο να πραγματοποιήσετε μια ευχή σας, ένα όνειρό σας και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο και θα πρέπει να το οραματίζεστε με απόλυτες λεπτομέρειες χωρίς να βάζετε περιορισμούς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που σας λέω, γιατί όταν βάζουμε περιορισμούς, το καταλαβαίνετε, το λέει και η λέξη, έτσι, περιορισμούς. Αφήστε το ελεύθερο. Και απλώς οραματιστείτε το με την κάθε μία λεπτομέρεια. Ό,τι θέλετε, ό,τι σας κάνει να νιώθετε χαρά και ευτυχία. Για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Λοιπόν, εδώ μου είστε λίγο προβληματισμένοι, το βλέπω, ίσως σε δίλημμα, μπορεί να έχουν ανοιχτεί δύο δρόμοι μπροστά σας και να μην μπορείτε να αποφασίσετε ποιον από τους δύο να διαλέξετε. Μπορεί να σας έχει γίνει μια καινούρια πρόταση για εργασία, παραδείγματος χάρη, και να προβληματίζεστε γιατί νιώθετε μια ανασφάλεια, δεν έχετε τις εγγυήσεις πιθανότατα που θέλετε να έχετε προκειμένου να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Να ξέρετε, που το ξέρετε πιστεύω, απλά σας το υπενθυμίζω ότι πλέον όλα είναι ρευστά. Και το μόνο σίγουρο είναι ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Οπότε ζυγίστε πάρα πολύ καλά και πάρτε την απόφαση που νιώθετε μέσα σας ότι είναι καλύτερη για εσάς. Από εκεί και πέρα μπορεί να δηλώνει ότι έχετε περάσει και μία φάση ζωής που δεν κάνατε πράγματα αρκετά όπως θα το θέλατε. Οπότε εδώ είναι η στιγμή που σας έρχεται πια η όρεξη και η διάθεση να κάνετε πράγματα, να δημιουργήσετε, γιατί έχουμε μπαστούνια εδώ που είναι κάρτες δημιουργικότητας. Οπότε, ό,τι και αν είναι, είστε μια χαρά, θα φύγετε από αυτό το δίλημμα, είναι στο δικό σας χέρι. Δεύτερη καρτούλα εδώ έχουμε μια υπέροχη βασίλισσα κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου και από εκεί και πέρα η κάρτα δηλώνει ότι μπορεί να υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας αγαπά πάρα πολύ και σας νοιάζεται και σας αγαπά πραγματικά. Όπως το λέω κάθε φορά, σ' αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αυτή είναι η πραγματική αγάπη. Αγάπη και αποδοχή. Και δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είναι ερωτικό, έτσι. Μπορεί να είναι η μαμά σας, μπορεί να είναι η αδερφή σας, μπορεί να είναι μια πάρα πολύ καλή φίλη. Και φυσικά μπορεί να είστε και εσείς εδώ. Αν είστε εσείς εδώ, ένας άνθρωπος της αγάπης, με πάρα πολύ όμορφες ενέργειες ηρεμίας, χαλάρωσης, διαισθητική πάρα πολύ επίσης και η κάρτα συμβουλεύει το εξής, ότι θα πρέπει να κοιτάξετε μέσα σας και να αποδεχτείτε τα φωτεινά και τα σκοτεινά σας σημεία, τα θετικά και τα αρνητικά σας συναισθήματα, γιατί όλα είστε εσείς. Εάν εσείς δεν αγαπήσετε και δεν αποδεχτείτε τον εαυτό σας όπως είναι για αυτό που είναι,
δεν μπορεί να το κάνει και κανένας άλλος. Άρα αγαπάτε τον εαυτό σας πάρα πολύ. Τον φροντίζετε, του κάνετε χατήρια, τον κακομαθαίνετε, οτιδήποτε, δώρα. Και έρχεται λοιπόν εδώ και ένας άσος σπαθί, πάρα πολύ δυναμικός, για να σας πει ότι εάν, επειδή έχει προηγηθεί η Βασίλισσα Κούπα, θα ξεκινήσω από αυτή την ερμηνεία, εάν νιώθετε έτσι το συναίσθημα από μέσα σας να ξεχυλίζει, είτε είναι θετικό συναίσθημα είτε είναι αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Αν νιώθετε όμως ότι είναι σε υπερβολικό βαθμό, αυτό έχει σημασία, και δεν μπορείτε να το διαχειριστείτε, κάπου σας παγώνει και δεν σας αφήνει να προχωρήσετε παρακάτω, έρχεται αυτός ο άσος να σας υπενθυμίσει ότι εκτός από το συναίσθημα έχουμε και τη λογική μας και αυτή πρέπει να χρησιμοποιούμε προκειμένου να εκτονώσουμε μια κατάσταση που μας δυσκολεύει. Για κάποιους άλλους μπορεί να μιλάει για ξεκαθαρίσματα, τα οποία μπορεί να γίνουν και με δύσκολο τρόπο, αλλά παρόλα αυτά είναι απαραίτητα, γιατί η αλήθεια είναι πάντα απαραίτητη στη ζωή μας. Δεν μπορούμε να χτίζουμε παλάτια πάνω στην άμμο, πρέπει να χτίζουμε έτσι με πολύ γερά θεμέλια. Για να δούμε τι θα σας πει η κυρία Λένορμαν. Λοιπόν, για μία δυσκολία που μπορεί να αντιμετωπίζετε και να νιώθετε έτσι σαν να ανεβαίνετε ένα βουνό και αυτό το βουνό τέλος να μην έχει και όλο εμπόδια, δυσκολίες, καθυστερήσεις, να ξέρετε ότι θα υπάρξει μία θετική εξέλιξη πάνω σε αυτόν τον τομέα. Κάτι θα πάρετε, δεν ξέρω, ένα email, ένα τηλεφώνημα, ένα κάτι, μία είδηση θα έρθει, η οποία θα σας δώσει και την κατεύθυνση για αυτό το βουνό που φαίνεται ότι προσπαθείτε να ανέβετε και δυσκολεύεστε. Και βέβαια είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο βουνό εδώ, αυτό είναι ξεκάθαρο, γιατί είναι μόνο βράχος, μόνο πέτρα, άρα από πού να πιαστείς. Λοιπόν, αλλά βλέπω μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη εδώ. Μάλιστα, λοιπόν, εντάξει. Καταρχάς να πούμε ότι είναι πολύ πιθανόν να υπάρχει ή να μπει στη ζωή σας ένας άνθρωπος. Έχουμε εδώ έναν βασιλιά μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα, αλλά απλή αναφορά, δεν σημαίνει και καλά και ντε, ότι πρέπει να ανήκει στο ζώδιο του Λέοντα. Είναι έτσι ένας βασιλιάς, ο οποίος έχει πάθος. Τα μπαστούνια έχουν πάθος. Έχουν και εγωισμό, έχουν και ανταγωνισμό, έχουν και θέλουν να είναι και ανεξάρτητα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι σε μία σχέση δεν φυλακίζονται ποτέ. Θέλουν να έχουν το χώρο τους και το χρόνο τους για να κάνουν και τις δικές τους δραστηριότητες. Και φυσικά σε καμία περίπτωση αυτό δεν είναι αρνητικό, έτσι. Δεν πρέπει να χάνουμε και την προσωπικότητά μας μέσα σε μία σχέση. Οπότε έρχεται κάτι στη ζωή σας και για τους κυρίους της παρέας αντίστοιχα φανταστείτε μία βασίλισσα μπαστούνι γεμάτη πάθος να συναντήσετε. Τώρα, για οτιδήποτε θέλετε να κάνετε δημιουργικό ή γενικότερα ό,τι θέλετε να κάνετε στη ζωή σας, έχουμε μία κάρτα η οποία σας λέει ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Αρκεί να το πιστέψεις εσύ. Και ξέρετε, μ' αρέσει πάρα πολύ που κάνουμε έναν κύκλο, έτσι, ξεκινώντας εδώ από αυτή την πολύ ωραία καρτούλα με τις νεράιδες, γιατί επί της ουσίας λέει το ίδιο πράγμα, ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα και έχεις όλες τις ικανότητες, τις δεξιότητες, αρκεί να έχεις την πρόθεση. Γιατί η πρόθεση είναι πάρα πολύ σημαντική όταν εμφανίζεται η συγκεκριμένη κάρτα.
Το μόνο που θέλω να προσέξετε, γιατί βλέπω ότι θα έχετε πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις στη ζωή σας και το πιστεύω ότι κάτι που εύχεστε θα πραγματοποιηθεί, όπως φάνηκε εδώ και από την κυρία Λένορμαν, αλλά και με αυτή την καρτούλα εδώ. Θέλω να προσέξετε να κρατάτε καλές ισορροπίες στη σχέση σας. Δηλαδή, να μην δίνετε. Οι σχέσεις είναι δούνε και λαβίν και πρέπει να είναι ισορροπημένες, όποιο είδους και αν είναι. Είτε επαγγελματικές, είτε προσωπικές, είτε οικογενειακές, ό,τι και αν είναι. Η μοναδική εξαίρεση που κάνουμε είναι στα παιδιά μας. Εντάξει, εκεί είναι τελείως διαφορετική κατάσταση. Σε όλες τις άλλες σχέσεις κρατάμε καλές ισορροπίες. Μη δίνετε διαρκώς και λέτε δεν πειράζει, εγώ αγαπάω ή εγώ αγαπάω τη δουλειά μου και θέλω να... Ναι, βεβαίως και πρέπει να αγαπάμε τη δουλειά μας, αλλά να κρατάμε και ισορροπίες, να φροντίζουμε και τον εαυτό μας. Οπότε σας εύχομαι με το καλό να πραγματοποιηθεί η όποια ευχή έχει κάνει ο καθένας σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποια θα είναι η μεγάλη έκπληξη που θα έχετε εσείς σε 24 ώρες ή, εν πάση περιπτώσει, πάνω κάτω. Η πρώτη καρτούλα είναι από την συλλογή καρτών με τις υπέροχες νεράιδες και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν. Αυτό δεν είναι έκπληξη, αλλά είναι παρόλα αυτά μια υπέροχη κάρτα, την οποία θα σας αναλύσω. Μιλά για το εσωτερικό σας παιδί και σας καλεί να ξαναβρείτε αυτή την χαμένη παιδικότητα που είναι πολύ πιθανό να την έχετε χάσει στην ροή της ζωής, γιατί η αλήθεια είναι ότι η καθημερινότητά μας μας βάζει σε άλλα μονοπάτια και το ξεχνάμε αυτό το παιδάκι μέσα μας, γινόμαστε πάρα πολύ σοβαροί, γινόμαστε έτσι σκυθροποί πολλές φορές και θλιμμένοι. Όμως, αν παρατηρήσουμε γύρω μας τα παιδιά, θα πάρουμε πολύ όμορφα μαθήματα ζωής. Έτσι λοιπόν εδώ η κάρτα σας καλεί να νιώσετε μέσα σας ξανά παιδιά, να αρχίσετε να απολαμβάνετε τα πιο μικρά πράγματα και να νιώθετε έτσι χαρά και να παίξετε. Γιατί όχι. Όλο αυτό το πάρα πολύ ωραίο έχετε εδώ ως μία συμβουλή από τις νεράιδες και πάμε να δούμε την έκπληξη τώρα να ζητάμε. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε μία καρτούλα η οποία θέλει πραγματικά πολύ προσοχή, γιατί μπορεί να έχει αυταπάτες. Είναι μία κάρτα που δείχνει προβληματισμό, που δείχνει πολλαπλές σκέψεις ή πολλαπλές επιλογές. Αν έχει να κάνει με πολλαπλές επιλογές, σας έχουν προτείνει ας πούμε 10 διαφορετικές εργασίες και δεν ξέρετε ποια να επιλέξετε, το έχω πει πολλές φορές ή γενικότερα έτσι, αν βρίσκεστε σε μια τέτοια φάση επιλογής και δυσκολεύεστε για όποιο θέμα και αν αφορά, καλό είναι να τα καταγράφετε, να καταγράψετε όλες σας τις επιλογές, γιατί μέσα από αυτή την καταγραφή θα δείτε πόσο εύκολα θα ξεκαθαρίσει το τοπίο και θα πάρετε την απόφασή σας. Από εκεί και πέρα θέλω να πατάτε πάρα πολύ γερά στην πραγματικότητα, γιατί είναι μια κάρτα που δηλώνει την ανάγκη που έχουμε, και το κάνουμε όλοι οι άνθρωποι αυτό ανεξαιρέτως, να δημιουργούμε φανταστικές ιστορίες μέσα στο μυαλό μας, ιδιαιτέρως όταν περνάμε μια δύσκολη φάση ζωής. Φτιάχνουμε κάτι το οποίο είναι ψεύτικο
όμορφο για να βρίσκουμε μια στιγμή έτσι ή περισσότερες στιγμές που να ηρεμούμε, που να φεύγει λίγο το μυαλό μας και να πηγαίνει κάπου όμορφα. Όμως αυτό μπορεί να αποτελέσει μια πολύ μεγάλη παγίδα. Γιατί έτσι κι αλλιώς εδώ είναι μια κάρτα η οποία έχει μεγάλη αστάθεια, γιατί ανήκει στο στοιχείο του νερού, κούπες, ροή λοιπόν, άρα αστάθεια. Και επίσης είναι και κάρτα αναβλητικότητας, δηλαδή μπορεί να έχετε πάρα πολλά όνειρα, πάρα πολλές ιδέες και να μην αποφασίζετε ποτέ τίποτα από αυτά να τα κάνετε πράξη. Κάτι ακόμα πολύ σημαντικό επίσης που δηλώνει η κάρτα είναι ότι αν κάνετε μία γνωριμία ή αν έχετε κάνει μία γνωριμία, αφήστε τον άνθρωπο αυτόν να σας αποδείξει ότι όντως αξίζει την αγάπη σας, τη φροντίδα σας, την προσοχή σας. Πηγαίνετε βήμα-βήμα. Μην φαντασιώνεστε πράγματα τα οποία δεν σας τα έχει δείξει ποτέ. Είναι μια κάρτα, λέω και πάλι, που θέλει προσοχή και ρεαλισμό. Ήρθε εδώ η καρτούλα η επόμενη να φέρει και το ρεαλισμό. Έτσι, Βασίλισσα Πεντάκτηνο, μια εξαιρετική κάρτα. Θεωρώ πως πολύ γρήγορα και όσοι είστε εδώ θα φύγετε και θα έρθετε εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο και βεβαίως πάντοτε μένουμε στις ενέργειες και τις ποιότητες. Είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη και πάντοτε είναι εκεί για να βοηθήσει με ρεαλιστικούς τρόπους, με πρακτικούς τρόπους τους ανθρώπους της. Κάτι ακόμα που σας λέει η κάρτα είναι να φροντίσετε να καλύψετε τέλος πάντων στο βαθμό που αυτό είναι εφικτό όλες σας τις ανάγκες, δηλαδή το σώμα σας, τη διατροφή σας, τη γυμναστική σας, οτιδήποτε, έτσι, όλα αυτά που αφορούν την προσωπική σας, την ατομική σας φροντίδα, έρχεται εδώ να σας πει ότι πρέπει πάρα πολύ να προσέχετε και να αγαπάτε τον εαυτό σας. Και πάλι είμαστε σε ενέργειες των πεντακτίνων, έχουμε έναν ακόλουθο πεντάκτηνο, άρα μπορεί κάποιοι από εσάς να κάνετε μία καινούρια γνωριμία, μπορεί να είναι φιλική, μπορεί να είναι ερωτική ή μπορεί γενικότερα να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα και εργασιακό. Η συμβουλή της κάρτας είναι να πηγαίνετε βήμα-βήμα, να μην βιάζεστε και επίσης να έχετε όλες τις απαραίτητες γνώσεις για όποιο αντικείμενο αποφασίσετε να ακολουθήσετε. Για να δούμε ρε παιδιά, την έκπληξη δεν την έχουμε δει ακόμα σε εσάς. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Θα δούμε. Έχουμε και άλλες καρτούλες να ανοίξουμε. Και την είδαμε και την έκπληξη λοιπόν. Εδώ γίνεται λίγο σφαγή βέβαια. Μα λίγο σφαγή. Θα σας πω γιατί το λέω. Γιατί έχουμε δύο γυναίκες. Εδώ προς το παρόν σας δείχνω μια αγάπη παιδιά. Έτσι. Κάτι πάρα πολύ ωραίο έρχεται στο δρόμο σας. Μπορεί να μην είναι απαραίτητα μια ερωτική αγάπη. Χωρίς να αποκλείω καθόλου αυτό το ενδεχόμενο. Εδώ είναι μια υπέροχη κάρτα από την κυρία Λένορμαν, η Σελήνη. Να εμπιστεύεστε πάρα πολύ τη διαίσθησή σας, αλλά έτσι μπορεί να δηλώνει και όμορφα τρυφερά συναισθήματα. Εδώ λέω είπα σφαγή γιατί έχουμε τις δύο γυναίκες από την κυρία Λένορμαν, έτσι. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται εδώ με αυτές τις γυναίκες. Μπορεί να είναι κάποιες φίλες σας, δηλαδή μπορεί να βγείτε έξω ας πούμε με φίλες ή με φίλους, για τους κυρίους της παρέας, και εκεί να γίνει μια γνωριμία και υπό το φως της Πανσελίνου, σούπερ θα είστε, καταπληκτικοί. Πάντως κάτι έρχεται στα αισθηματικά σας και όχι μόνο. Παιδιά, ναι. Α, καλά. Ναι, εννοείται, εντάξει. Επιτέλους, δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Είχα αρχίσει και ανησυχούσα, διότι έλεγα πού είναι η έκπληξη, πού είναι η έκπληξη.
Όχι ότι έχουμε υπογράψει και κανένα συμβόλαιο ότι θα τη βλέπαμε, αλλά ήθελα. Λοιπόν, εδώ, κοιτάξτε, έρχεται μια πολύ μεγάλη αγάπη στη ζωή σας. Εγώ θεωρώ ότι είναι κάτι καινούριο, να ξέρετε, έτσι, γιατί εδώ έχουμε ακόλουθο. Και εδώ έχουμε κι άλλο ακόλουθο, οπότε θεωρώ ότι είναι κάτι καινούριο που θα έρθει στη ζωή σας. Αυτό που θέλω να προσέξετε πάρα πολύ είναι να είναι μια ισορροπημένη σχέση, να μην αφαιθείτε αμέσως. Θυμάστε τι είπαμε εδώ, πόσο πολύ πρέπει να τα ζυγίζετε, να τα ψάχνετε όλα, να αφήνετε τον άλλον να σας δείχνει πρώτα ότι αξίζει την αγάπη σας, την εμπιστοσύνη σας, την προσφορά σας. Γιατί δυστυχώς οι άνθρωποι όσο περισσότερο τους δίνουμε, τόσο περισσότερο μας θεωρούν δεδομένους και δεν μας εκτιμούν. Λοιπόν, οπότε επειδή έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες εδώ το άνοιγμά σας όσον αφορά τα ερωτικά, έτσι, αισθηματικά κυρίως, εκεί το τοποθετώ, γιατί έχουμε κούπες, παιδιά, έχουμε κούπες. Άρα δίνουμε, η μεγαλύτερη έμφαση δίνεται στο συναίσθημα. Και με τη βασίλισσα κούπα εδώ, έτσι έχουμε δύο βασίλισσες, εδώ έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του καρκίνου. Είναι ξεκάθαρο ότι μιλάμε για μια σχέση καινούρια μεν, η οποία όμως θα έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Δηλαδή θεωρώ με τις κάρτες που έχω ότι θα είναι σαν να γνωρίζετε αυτόν τον άνθρωπο από χρόνια, ας πούμε. Ότι θα είναι μια τέτοια συνάντηση, μια τέτοια αγάπη στη ζωή σας και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα αγαπημένοι και αγαπημένες, γιατί βέβαια αυτές οι αγάπες στη ζωή μας είναι και οι πιο πολύτιμες και αυτές που έχουν και διάρκεια στο χρόνο. Με το καλό λοιπόν να έρθει αυτή πάρα πολύ ωραία έκπληξη στη ζωή σας, όσο πιο σύντομα γίνεται και είπαμε προσεκτικά και ισορροπημένα. Βήμα-βήμα, όπως λέει αυτό το παλικάρι εδώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.